Καλησπέρα σε όλους σας. Είχε με τους προλετές εδώ και Tom Ninja. Παίζουμε survival ή αλλιώς hard. Θα με βγάλει δίπλα σου, αλλά τώρα γιατί δεν ανοίγει το μάτι. Άρα να Έχει zombie villagers από κάτω, στο λέω. Fuck. Α, Κουνήσου. πρέπει να έχει σπάσει η πόρτα. Το κακό είναι... Κλείσου. Σπάν την πόρτα, δεν το ξέρεις. Είμαστε δίπλα. Μη με βγάλεις. Κολλάει πολύ το ίντερνετ τώρα. Όχι, πάμε δίπλα. Όχι. Θέμα βοήθεια. Σκέλετον, ήρθε και σκέλετον. Έχω... Έσπασε η πόρτα, κλείσει. Όχι. Εμένα Το πέτυχε. κακό είναι αυτό. Όχι ρε φίλε. Περίμενε. Να έρθω πίσω. Ήσουν ένα hit. Ναι, παραλίγο να ήθελα να φάω ψωμί. Φύγε. Ωραία, το κακό είναι ότι το έχουμε στο hard. Πόσο λεπτά παίζουμε. Εδώ είσαι, εδώ μένεις. Πού μένεις? Όχι, ρε, στην άλλη μεριά. Από εκεί. Από εδώ, ναι. Θέλω να χτίσουμε μια φορά αυτή τη γέφυρα, ρε φίλε. Ποιος άφησε κόμπλεξον εκεί? Εγώ. Τα πράγματά σου είναι όπως είναι. Ναι, ωραία. Έλα πάρε και αυτά. Πρέπει να έχεις κάποια πράγματα. Κάνε τον διορύτη. Το διορύτη, εντάξει, κράτα το διορύτης είναι. Το φύγω. Βασικά θα κάνω ένα... Δεν έχεις κάνει με μένα, μόνο τα torch. Τα torch έχεις πάρει. Ναι. Περίμενε να βάλω ένα chest. Ναι, 2 chest. 53, εγώ έχω 53 χρυσούς. Το θυμάμαι. Επίσης έχουμε φούρνους, γιατί θα κάνουμε furnace room. Καλά, για την άλλη θα έχουμε εδώ τους φούρνους. Βασικά στην άλλη μεριά θέλω να τους βάλω, και iron, όπως βλέπετε έχουμε κάνει αυτή τη βλακία εδώ. Το κακό είναι ότι έχουμε στο hard και θα πεθαίνουμε. Μερικές φορές. Εμείς όμως αν πεθάνουμε θα το θεωρούμε hardcore πλέον. Παίζουμε χωρίς cheat. Να, θα σας δείξω κιόλας. Εσύ με σκότωσες! Κατά λάθος. Γιατί ακούω... Ζόμπι! Τη σκέλετον είναι από δίπλα. Τα ζόμπι πάνε και σπάνε την πόρτα ρε φίλε. Πάει το σκότωσε. Αχ, το κεφάλι μου! Γιατί? Το κεφάλι μου, δεν ξέρω. Πώς, για να τα φάω. Μην το κάνεις. Μη Sorry. φας. Έλα εδώ. Αυτό το κατά λάθος. Εντάξει, όμως φωνάει. Έλα εδώ. Στις συνέπειες τώρα. Και για τα πολλά. Εντάξει, κάνει το βάρεμα τώρα. Εδώ πρέπει να βάλουμε slabs. Ευτυχώς έχω slabs. Σε λίγο θα πάμε για mind όταν ξημερώσει. What the fuck, ποιος το έκανε αυτό? Ποιο? Look. Εγώ. Ανοίγες είσαι. Εγώ το άνοιξα ρε, γιατί θα κάνει το furniture και θέλω να ανεβαίνουμε κάπως. Αχ, να είχα τώρα ένα bow. Γιατί βλέπω κάτι ζωμπάκια εκεί. Ναι. Τυχαίνεις και τόσο σε δώσει. Χαλασμένο. Ναι, αν φτιάξεις κι άλλο όμως, θα κάνεις τέτοιο upgrade. Τα επισκευάζεις, θα σφίξεις. Πες μου ότι δεν έχω άλλα slab. Για ένα slab τώρα, Βασικά, επειδή είμαι εκεί έξυπνος, σπάω αυτό και βάζω ένα slab εδώ. Τέλεια. Και βάζω εκεί. Δεν μου έδωσες τα torches μου πριν. Στα έδωσα μέσα σε ένα chest. Άνεστο. Θα ξημερώσει. 55 μ' άφησες, 53 εγώ είχα. Θα σας αφήσω 2 μέσα στο chest. Είσαι ηλίθιος πάντα τώρα. Λέω να κάνω και να πάω να σκάψω λίγα cobblestone τώρα που μιλάμε. Περίμενε να ξημερώσει και πάμε μαζί στο mine. Γάμο του ζόμπι σου που σπάτη τα σπόρτας. Τα σπόρτας. Γιατί φάγε μαρά εμένα, δεν ξέρω. Τα σπόρτας, ναι, τα σπόρτας. Λοιπόν,
Και ο διορίτης μ' αρέσει σαν μπλοκ. Μην παίζεις μπροστά μου γιατί θα σε βαράω. Κάτσε να σπάσω να βάλουμε. Πάνε στην άλλη μεριά εσύ, ρε. Που έχεις κάνει εσύ. Εγώ θέλω σλάμπ τώρα από κόμπλιστον. Τι τα θες. Να πούμε ένα τέτοιο, ρε. Μικρή φάρμ. Δεν θα πάμε να Βρέχει, φάκ. Ωραία, φίλε, πεινάω. Πραγματικά πεινάω. Κοίτα τι κάνεις από το σκάψιμο κάθε φορά που σκάβεις. Αυτό είναι καλό. Βρίσκεις κόλ και iron. Δεν βρήκες όμως iron. Πού είναι το mine σου, δεν το είδαμε. Από δίπλα. Το miner εκείνο που μου είχες πει να με δείξεις. Πάμε. Τώρα που ξημέρωσε κιόλας. Αλλά μέσα υπάρχουν 100 creepers σε λέω. Αυτό παθαίνεις όταν σκάβεις. Βρίσκεις iron. Έτσι ξέρω από κάτω τώρα που έφτιαξα ένα iron είχε λάβα. Λοιπόν, και ήθελα να κάνω μια μικροανακοίνωση τώρα στο βίντεο και στο που δεν μιλάω. Ήθελα να κάνω μια μικροανακοίνωση. Το ότι θα υπάρχουν πολλά τέτοια βίντεο που θα βάζω από άλλα από το YouTube και θα τα κόβω λίγο, θα βάζω και τίποτα άλλο. Βασικά δεν θα κόβω. Ωραία, λοιπόν. Εγώ λέω να σταματήσω να ζητήσω το κανάλι. Τι? Και να ανεβάζω κάνα κανάλι όποτε... Κάτσε να χαμηλήσω για την ένταση. Ωραία, θα δείχνω αυτό το κανάλι. Έλα πάμε στο Minecraft. Εδώ είναι. Όχι. Το pickaxe μου έχει χαλάσει. Θα πρέπει να κάνω ένα καινούργιο και... Εγώ έχω ένα air, εγώ δεν θέλω να κάνω. Άρα στάνουμε ένα pickaxe. Μπορώ να κάνω μια σπαθή, αλλά δεν θέλω. Έχω και 7 Sorry! Sorry, κι εγώ. Ήθελα να κουμπίσω το φούρνο. Το μισό το χέρι, ας πούμε είναι απ' έξω. Τι Γιάννης. Ρε φίλε. Θες να δεις κάτι. Κοίτα. Έλα εδώ, δες μου. Όξε ξεφυγή. Καλό. Αστείο. Γιαννούμπα. Έλα, έξω από το. Sorry. Θέλω να ανοίξω την πόρτα. Follow me. Δεν μπορώ να περάσω, γιατί είναι πολύ μικρό το σπίτι αυτό. Φαγητό έχεις. Τρία ψωμιά Έλα. και 3 ροτοφλές. Καμ. Θες φαγητό, έχεις κάνει κοτόπουλο, κάνα beef. Τα κοτόπουλα τι τα έκανες. Τα έφαγα. Αυτά... Ναι. Έχω... Ναι, αυτό είναι το mine. Ωραία. Έχεις κάνα σόβελ. Όχι, γιατί όταν πάω πάντα για mine δεν κουβαλάω. Θα παίρναμε flint και θα κάνουμε και flint εστί, να μπορούμε να κάνουμε τους σκελετούς και αυτά. Έλα από εδώ. Εγώ βλέπω εντωμεταξύ, έχω bright στο Minecraft. Σκάψε λίγο. Θα σκάψουμε τα κόλλα αρχικά. Αρχικά θα σκάψουμε κόλλα. Βασικά, εγώ θα σπάω αυτά. Γιατί εδώ τελειώνει το mine. Ναι. Αν σπάσει λίγο μπορεί να βρούμε κι άλλο αέριο. Αυτό είναι καλό. Ωραία, λοιπόν, δίκαιο. Κώστα! Δεν πέθανες. Έτσι είναι. Το αγαπημένο μου μπλοκ. Άι, παιδάκι. Κάτσε να σε χτυπήσω να... Τι λες! Γιατί με σκότωσε την τελευταία φορά με τα ζόμπι. Γιάννης, ξανά. Ωραία φίλε, όταν σκάβεις, παθαίνεις τα ίδια πράγματα και έχει και πολύ granite εδώ. Ηλίθεια, γιατί το έκανες αυτό! Εγώ. Όχι, δικιά μου! Η Μαρίγο. Με τη Μαρίγο θα ασχολούμαστε τώρα και έχει με το iron. Δεν έχει άλλο iron, δυστυχώς. Όταν υπάρχει coal κάπου υπάρχει πάρα πολύ. Όταν υπάρχει κάπου redstone υπάρχει πάρα. Έφτασε το... Αυτό έχεις κι άλλο. Πάμε από την άλλη μεριά. Τέλος πάντων.
Να σου πω. Ακούω ζόμπι. Ζόμπια. Ζόμπια. Από σένα. Εγώ δεν έχω πολύ ήχο στο μοντέλο. Δεν θέλω να έχω. Α, έχει πολύ διορύτη εδώ. Ναι. Μ' αρέσει ο διορύτης. Σε βοηθάω, όχι να τον πάρεις εσύ, εγώ δεν το χρειάζομαι. Όχι τον κανάτε. Εγώ το χρησιμοποιήσω, λέμε να φτιάξω μια αυτοκρατορία. Γιατί αν πεθαίναμε, πεθαίνουμε, εντάξει. Δεν θα το θεωρούμε hardcore, θα το θεωρούμε survival. Είμαι ο πιο τυχερός άνθρωπος του Minecraft. Γιατί δεν πέθανε, είχα μισό HP. Έλα, δεν λέγεται μισό. Φύγε. Φύγε. Δες από πίσω σου. Προχώρα λίγο. Αυτό ποιος θα τα πάρει, το πίσω σου. Ναι! Τι κάνεις ρε νίκη. Εσύ το έσπασες ρε. Εγώ δεν έσπασα τίποτα. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, ο Θωμούλης εδώ και εγώ κάνουμε ένα βίντεο. Και like το ίντερνετ. Τι λάμπερ, εγώ δεν είμαι χαμονημένος. Εγώ λέω να σκέψω λίγο έτσι γιατί μπορούμε να βρούμε λίγο. Εγώ βρήκα κόλ. Πού? Γιατί έχω μόνο 4. Αν τα άφησα στο φούρνο στα Εγώ σπίτι μας. 45. Τα άφησα στο φούρνο. Αυτό το πρόσεχες. Ποιο? Πού? Δεν είναι τίποτα. Σκόψω και μόνο το τελευταίο. Όχι, για αντεσάι. Θέλω να το σκάψω. Μου αρέσει το Roblox. Όταν γίνεται πολλά, γίνεται τέλειο. Καλά, ας βάζουμε εμείς τόρτσες, γιατί δεν ξέρεις τι σου. Σπονάρει και βγαίνει από μέσα μετά. Αλλά όταν υπάρχει κάπου underside δεν έχει πολύ. Στο διάλογο. Κοίτα. Ο Χριστός εντωμεταξύ δεν έχει σπάσει. Άμα ξέρεις ότι... Όχι, έφαγα ρε τον φλες και δεν έπαθα τίποτα. Ω, πήρες ένα φλίντ. Ναι, έχω ένα φλίντ. Έπαινε κάβαλα. Α, Κώστα, θέλω να σε δείξω κάτι. Δες. Όχι, τώρα δες. Α, ο Χριστός τα σπάει. Ναι. Και έχεις ένα φλίντ εσύ. Ναι. Έχω αφήσει κάτι iron σπίτι στο φούρνο. Μην τα πάρεις, εντάξει. Εντάξει, Θωμά. Εγώ μάιν θέλω. Εγώ σπάω... Ω, διορύτης. Αυτό περίμενα τόση ώρα. Sorry παιδιά, αν θέλετε ελληνικά στο Minecraft, μπορούμε να βάλουμε. Έχω το mod για... Εγώ εμένα γιατί δεν μπαίνουνε. Θα σε φτιάξω το βίντεο. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like. Ένα Στο subscribe σε ένα plus one, γιατί σίγουρα και εμένα θα βλέπετε. Εμένα κατέβει κάτι subscriber, δεν ξέρω για ποιο λόγο ποιος το έκανε αυτό, θα φάει μεγάλο... Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο και για μένα. Ακολουθήστε μας όσοι καινούριοι στο page μου. Κάντε ένα plus one, αν ξέρετε έχουμε και Instagram. Κοινωνικά δίκτυα, ας πούμε Instagram, Mobile Legends, εμένα με λένε Geo254 το Θωμά, τον Train. Αυτά πάνω κάτω. Έχουμε κανένα social media, δεν έχουμε κανένα Θωμά να κάνουμε stuff. Αυτά από μένα, γεια σας! Επίσης, γεια σας, όλα αυτά που έλεγε τα ξέρετε. Γεια! Ηλίθιε.